Ένα παιδί λοιπόν, οφθαλμολογικό έλεγχο γίνεται, ο πρώτος οφθαλμολογικός έλεγχος γίνεται στο μεευτήριο. Όταν λοιπόν γεννηθεί ένα παιδί, θα πρέπει να γίνει μια πρώτη οφθαλμολογική εκτίμηση από εξειδικευμένους οφθαλμιάτρους, έτσι ώστε να αποφύγουμε κάποιες παθήσεις γεννητικές των οφθαλμών, όπως μπορεί να είναι συγγενής καταράχτης και κάποιες άλλες παθήσεις αρκετά σοβαρές. Ο δεύτερος λοιπόν έλεγχος είναι περίπου στην ηλικία των 2 με 2,5 ετών. Να δούμε αν το παιδί υπάρχει μια σωστή οφθαλμοκινητικότητα και αν υπάρχουν κάποιες ανομαλίες στη διάθλασή του. Ο επόμενος έλεγχος είναι γύρω στα 3,5 με 4 ετών, με τη χρήση κάποιων ειδικών εικονιδίων που τα παιδιά μπορούν να εκτιμήσουν, μπορούμε να μετρήσουμε την οπτική οξύτητα ενός παιδιού. Γιατί να αποφύγουμε νοσήματα όπως είναι το τεμπέλικο μάτι που λέμε κοινώς, δηλαδή το ένα μάτι να μην βλέπει τόσο καλά, ή προβλήματα στραβισμού που μπορεί να έχει ένα παιδί, για να μπορούμε να τα διορθώσουμε με τη χρήση των διορθωτικών γυαλιών. Συνεχόμενα, ο οφθαλμολικός έλεγχος εμείς λέμε ότι είναι αναέτος. Αναέτος λοιπόν θα πρέπει να γίνεται μια οφθαλμολογική εκτίμηση στα παιδιά μέχρι την ηλικία των 18 ετών. Γιατί στην ιατρική και ειδικά στην οφθαλμολογία η πρόληψη είναι αυτή που θεραπεύει.